από πρόσκληση προς τον κύριο Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης και τον οποίο έχουμε κοντά μας. Κύριε Λαμπάκη, καλή σας μέρα. Καλημέρα Γιώργο μου, τι κάνεις, καλά? Δόξα τω Θεώ από εκεί είμαστε καλά. Εύχομαι και σε εσάς, μιας που ξεκινάει, θα έλεγα, εκτός των άλλων υποχρεώσεων του Δήμου, αλλά και η προεκλογική περίοδος που νομίζω άρχισε λίγο νωρίτερα. Έτσι βιαζόμαστε, εμείς οι Έλληνες βιαζόμαστε να καταλάβουμε την εξουσία. Δεν αφορά μόνο εσάς, αλλά και άλλοι υποψήφοι, φαντάζομαι το ίδιο πράττουν όπως εσείς και εσείς. Να έρθουμε λίγο στα δικά μας και θα έλεγα, είχα διαβάσει κάπου στον τύπο, στον ηλεκτρονικό τύπο, μία ανακοίνωση ότι τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Δήμαρχε, από 41 πλέον θα είναι 31, θα έχετε μία έλλειψη 10 Δημοτικό Συμβούλιο στο σύνολο ως Δημοτική Συμβουλή. Αυτό δεν θα εμποδίσει λίγο πολύ την εύρυθμη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου? Πώς το ερμηνεύετε? Εντάξει, υπάρχει μια ανατροπή διαδικαστική και ουσιαστική θα έλεγα, αλλά βρισκόμαστε πια στο τέλος. Τετάρτη κάνουμε το πρώτο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο και μένει πρώτων εκλογών ένα Δημοτικό Συμβούλιο. Το δικαστήριο προκύπτει προς το τέλος. Ναι, είναι ένα το μήνα. Έχουμε για το Μάρτιο την Τετάρτη και το Απριλίο θα το κάνουμε ένα Συμβούλιο θα γίνει. Μπορεί να χρειαστεί και ένα δεύτερο και τελειώνουμε ενώπιση των εκλογών. Και βέβαια στις 10 Απριλίου είναι το δικαστήριο για αυτές τις απευθείας αναθέσεις, όπου οι περισσότεροι πιστεύω δεν έχουν καμία σχέση με το όλο θέμα, γιατί χρειάζεται και δόλος για το δίκημα αυτό. Επομένως θα αθωωωθούν και μετά τις 10 Απριλίου θα επανέλθουν κανονικότατα. Και ως νομικός πώς το βλέπετε αυτό το θέμα να εξελίσσεται? Κοιτάξτε, αυτό αφορά μια μήνυση που έγινε το 2006 τον Οκτώβριο από δύο πολιτικούς μηχανικούς και αφορούσε τις απευθείας αναθέσεις, για τις οποίες βέβαια αυτή είναι η σωστή άποψη, ότι δεν μπορούν να δίνονται απευθείας αναθέσεις έτσι απλά σοριδών με 3% από το Δημοτικό Συμβούλιο σε μια δημοτική επιχείρηση, και αυτή η δημοτική επιχείρηση που έπρεπε να το κάνει με τις ίδιες δυνάμεις να τα δίνει σε τρίτους εργολάβους. Αυτό ήταν το μεμπτό. Δεν ευθύνονται όμως όλοι, γιατί πιστεύαν με την νομιμότητα που έπαιρνε η κάθε αυτή απόφαση, χωριστά βέβαια από την αποκεντρωμένη περιφέρεια, ότι ήταν όλα εντάξει. Εντάξει, δεν ήταν όμως όλα εντάξει, και ο κάθε δημοτικός σύμβουλος δεν είναι ούτε νομικός, ούτε είναι υποχρεωμένος στα αδύνατα. Δεν πηγαίναν αυτά για έγκριση στην περιφέρεια? Πηγαίναν ένα-ένα χωριστά. Ένα-ένα χωριστά. Ένα-ένα χωριστά το ανέκριναν. Εντάξει, οι δημοτικοί σύμβουλοι δεν είναι πατογνώστες, έτσι. Ούτε υποχρεώνονται στα αδύνατα. Κάποιοι όμως, τώρα πώς είναι αυτό το δικαστήριο το βρει, ξέραν ότι συνέβαινε αυτό. Απόδειξη ότι οι περισσότεροι είναι αθώοι είναι ότι όταν εγώ μπήκα μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο στη 1 Πρώτου του 2007 και είπα την άποψή μου στο πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο για την νομιμότητα ή όχι αυτών των απευθείας αναθέσεων, από τη στιγμή εκείνη και μέχρι το τέλος της τετραετίας, δηλαδή 31 Δεκάτου 10, κανένας δημοτικός σύμβουλος καμιάς παράταξης δεν ψήφισε αυτά τις απευθείας αναθέσεις. Επομένως μόνο εξ αυτού προκύπτει ότι αυτοί οι δημοτικοί σύμβουλοι είναι αθώοι. Γιατί μόλις αντιλήφθησαν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά, απήχαν, τελείωσε. Άρα πώς είναι δυνατόν, δηλαδή το 6 τα ψηφίζαν και όλο το 7 δεν ψήφισαν ούτε ένα? Κανείς από την αντιπολίτευση. Καταλαβαίνετε. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν στις 10 Απριλίου θα αθωωθούν 100%. Και θα επανέλθουν χωρίς να υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Άρα μια μικρή αναμπομπούλα κάποιων ημερών. Μάλιστα. Πάμε λίγο στα δικά μας, και δικά μας είναι και αυτά, αλλά θέλω να πω της παράταξης, μιας που εχθές είχατε την ανακοίνωση ακόμα 7 συνεργατών σας υποψηφίων δημοτικών συμβούλων. Μεταξύ αυτών βλέπω ότι είναι και αρκετές γυναίκες. Υπάρχει κάποια σχετική αδυναμία ως προς αυτό? Δεν εννοώ να σου πω το ανάποδο. Υπάρχει μια σχετική δυναμική, ανάποδα να σου το πω εγώ. Οι γυναίκες ήταν το πρόβλημα στην συμμετοχή τους στις εκλογικές διαδικασίες παντού σχεδόν, και γι' αυτό ο νομοθέτης όρισε μέσα από την νομοθεσία την εκλογική την ποσόστοση του 1/3 υποχρεωτικά.
Εγώ όχι μόνο δεν χρειάζεται και να ασχοληθώ με το θέμα αυτό της προσώστοσης, αλλά οι γυναίκες είναι πολύ περισσότερες από την προσώστοση. Γιατί ήρθαν οι καλύτερες στην παράταξή μας και αυτό είναι ελπιδοφόρο, αισιόδοξο μήνυμα. Οι γυναίκες δημιούργησαν τον κόσμο και να τον σώσουν τον κόσμο. Τι να κάνουμε, αυτή είναι η αλήθεια. Η γυναίκα όντως γεννά. Αυτό είναι αναμφισβήτητο. Εμείς οι άντρες λοιπόν, ας το πάρουμε χαμπάρι ότι οι γυναίκες είναι πολύ μεγάλο γεγονός για τη ζωή μας και επικυριαρχούν στην κοινωνία. Και αυτές μας διαμορφώνουν. Λοιπόν, ναι, εχθές είχα την πραγματικά την ευτυχία 7 νέοι άνθρωποι, εκ των οποίων μάλλον οι 5 ήταν νεότατοι άνθρωποι, οι άλλοι 2 έμπειροι με μια σχετική ηλικία και με σημειολογία. Η μία η κυρία Επιστολή που ήταν στη Θεσσαλονίκη εκτάκτως, άρα είναι 8 και οι 4 υπαλλοί. Τελείωσε η Δημοτική Κοινότητα Αλεξανδρούπολης, είναι 12 το ανώτερο που μπορώ να έχω, έκλεισε και αυτή. Όπως έκλεισε και η Αλεξανδρούπολη πριν μιας θέσης την οποία την κρατάω. Κλείνουν και οι φέρες. Με την επόμενη εβδομάδα έχω από τις 9 θέσεις του κεντρικού ψυχοδελτίου έχουν κλείσει 7, είναι άλλες 2 θέσεις. Χωρίς να σημαίνει ότι έχω πρόβλημα, έτσι, γιατί κάποιοι λένε τις κρατάω και κάνω για αυτό και έχω έτοιμα. Εγώ όντως δεν έχω κανένα πρόβλημα και όντως έχω μία σειρά ανθρώπων οι οποίοι, εάν μου έδινε την ευκαιρία ο νομοθέτης να δημιουργήσω και μια δεύτερη παράταξη, θα μπορούσα στο Δημοτικό Δημοσιολογικό να κάνω και μια δεύτερη παράταξη. Τόση μεγάλη είναι η συρροή και τόση μεγάλη είναι η απέτηση λέω, και όχι το αίτημα, απέτηση να μπουν καινούργιοι άνθρωποι στην παράταξή μας για να νιώσουν και αυτοί το πανηγύρι της τοπικής αυτοδιοίκησης και της δημιουργίας στην επόμενη πενταετία. Αυτό μήπως είναι και μια μορφή προς τους αντιπάλους εισαγωγικά πολιτικά, ότι δεν δηλώνουν αδυναμία για τη συμπλήρωση ψηφοδελτίου ή ικανών ατόμων όπως είναι η δική σας αποκλήσεις? Ας το αξιολογήσουν οι συνδημότες μου για τους άλλους. Εγώ μιλάω για τη δικιά μας παράταξη. Η δικιά μας παράταξη σφίζει από αξιόλογες κοινωνικές μονάδες, εξειδικευμένους επιστήμονες, επιχειρηματίες, επαγγελματίες, αγρότες, κτηνοτρόφους. Καλύπτουμε όλα τα κενά που υπάρχουν και δεν υπάρχει περίπτωση να χρειαστεί κάποιος από την αιρετή διοίκηση που να μην καλύπτει οποιοδήποτε κενό υπάρχει ή οποιαδήποτε απέτηση προκειμένου να παρεύουμε. Είναι ένα ψυχοδέλτιο το οποίο καταρτίστηκε με βάση τις ανάγκες και τις προοπτικές της κοινωνικής πενταετίας. Θα έρθω τώρα σε 2 ερωτήματα και με αυτά θα ήθελα λίγο πολύ να είναι πιο διαφορετικά, πιο ποιοτικά όσον αφορά το θέμα του Δήμου Αλεξανδρούπολης. Ναι. Δηλώσατε εσείς ότι μέσα από μελέτες δημιουργούνται θέσεις εργασίας. Τι θέλετε να πείτε με αυτό, κύριε Δήμαρχε? Ότι στην σύγχρονη εποχή, στη σύγχρονη κοινωνία και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο μοναδικός χρηματοδοτικός πόρος είναι έσοδα, είναι το ΕΣΠΑ. Εάν δεν έχεις ολοκληρωμένες μελέτες, δεν μπαίνεις σε καμία χρηματοδότηση. Η διαχειριστική της περιφέρειας δεν μπορεί να κάνει τίποτα απολύτως και βέβαια το Κεντρικό Υπουργείο στα απορρίπτει όλα. Άρα θέλει όχι μόνο μελέτη, αλλά ολοκληρωμένο φάκελο. Συγκεκριμένη μελέτη, από εδώ και πέρα στο νέο ΕΣΠΑ με σκοπιμότητα κιόλας και έλεγχο σκοπιμότητας, που σημαίνει ότι για να χρηματοδοτηθεί ένα έργο και να εκτελεστεί χρειάζεται ολοκληρωμένος φάκελος και όριμη μελέτη. Κάποιοι ακόμα δεν κατάλαβαν τι σημαίνει ολοκληρωμένος φάκελος και όριμη μελέτη. Κάποιοι ακόμα δεν κατάλαβαν τα έργα αυτά. Εγώ άλλο αντιληφθήκα, δηλαδή ότι η μελέτη ίδια δημιουργεί θέσεις. Αυτό λέω τώρα. Και κατά τα ανάγκαση τώρα. Όταν λοιπόν έχεις ολοκληρώσει το φάκελο, έχεις οριμάσει τη μελέτη και χρηματοδοτείται το έργο από το ΕΣΠΑ, τότε αναγκαστικά θα εκτελεστεί κιόλας. Έκανα την εκτέλεση του έργου, πηγαίνετε να δείτε στην περιφερειακή των 10 εκατομμυρίων, πηγαίνετε να δείτε στον Πάρκο Παρμενίων. Αυτή τη στιγμή εγώ από εκεί έρχομαι τώρα και κάθομαι στο παλιό δημαρχείο της Τριανόπολης μαζί με τον αντιδήμαρχο τον Τερζή τον Νόντα. Αυτό καθόμασταν και λέγαμε ότι πέρασα. Στην περιοχή μου δηλαδή. Ναι. Πέρασα, λέω τώρα, από την περιφερειακή και από τον Παρμενίωνα και δουλεύουν 50 άνθρωποι. Δεν είναι θέσεις εργασίας αυτές. Αναμφισβήτητα κατάλαβα πώς το εννοείτε τώρα. Εγώ νόμιζα η μελέτη από μόνη της ως μελέτη με την στενή έννοια δημιουργεί για αυτό, κάπως έτσι το ερμήνευσα. Σίγουρα και αναμφισβήτητα όταν και εφόσον οι μελέτες είναι όριμες και περάσουν από κάποια προγράμματα, γιατί όταν μιλάμε για χρήματα του Δήμου ή όχι σαν από το Δήμο ή τα κρατικά δεν υπάρχουν. Όχι, του Δήμου τι να υπάρξουν. Τελείωσαν. Γιώργο, εδώ αρχίσαμε τώρα και κατασκευάζει το καταφύγιο των αδέσποτων ζώων. 620.000 ο προπολογισμός.
κάποιοι άρχισαν τις βλακίες και τα χτυπήματα κάτω στην πλάτη. Ότι 620.000 ο δήμαρχος, αυτή η δημοτική παράξη, πόλη και πολίτες θα δίνει και πεινά παιδιά. Μα δεν είναι λεφτά του Δήμου. Είναι ΕΣΠΑ, είναι ευρωπαϊκά χρήματα. Δεν ξέρουν ούτε αυτό. Και κάποιοι οι οποίοι βλέπω και εμφανίζονται τώρα σε κάποιες άλλες παρατάξεις και λένε την άποψή τους και το λόγο για το οποίο κατέβηκαν, αρχίζουν αντί να πούνε για ποιο λόγο κατεβαίνουν και τι θέλουν να δηλωθώσουν, λένε κάποια πράγματα τα οποία είναι λεπτομέρειες, όπως π.χ. θα τρελαθώ Θεέ μου, αν αυτοί είναι αντίπαλοι μας, ότι βάζουν λέει χαλίκια στα παρτέρια, τα δημοτικά. Και αυτό είναι αντιπολίτευση. Στο έργο του Δήμου, της Δημοτικής Αρχής, είναι ντροπή. Έρχομαι τώρα, μιας που συμφωνώ όντως ότι εκεί αυτό δεν είναι θέμα. Όντως θα ήθελα λίγο να σας ρωτήσω, εσείς έχετε το κατάλληλο, τους κατάλληλους συνεργάτες, πιστεύετε ακόμα έχετε καιρό να προσθέσετε κι άλλους, όπως μου είπατε, αφήσετε κάποια κενά, ενδεχόμενοι κάποια άλλη προσθήκη. Σε 62 θέσεις 2 κενά. Θέλω να πω, εντάξει δεν είναι τίποτα, απλούστατα θέλω να πω, μήπως λέω, επειδή νομίζω ότι από τώρα και ύστερα αυτό που μπορεί να τρέξει, καταρχάς οι χρηματοδοτήσεις θα είναι μέσα από προγράμματα τα οποία θα τρέξουν για το επόμενο έτος. Τώρα θα τρέξουν τα υπόλοιπα που έχουν απομείνει από το ΕΣΠΑ. Τα υπόλοιπα τα οποία θα συμπαθοποιηθούν και το 2020 είναι καθαρό, ναι. Λοιπόν, τώρα, έχοντας αυτό ως μια εικόνα, πώς πιστεύετε, γιατί οι Αλεξανδροπολίτες και γενικά οι Έλληνες είναι ότι τα θέλουν όλα σύντομα και εχθές. Έτσι. Πώς πιστεύετε ότι μπορείτε να δώσετε κάποιες θέσεις εργασίας, έχοντας πολλά χαρτιά που προσφέρει αυτός ο τόπος, να δοθούν θέσεις εργασίας εχθές? Κοιτάξτε, όλες αυτές οι μελέτες οι οποίες γίνανε ιδιαίτερα στον ενεργειακό τομέα, δηλαδή στην Τραϊανούπολη και στη γεωθερμία, από μέρα σε μέρα θα αρχίσουν τα βήματα για την ολοκλήρωση των επενδύσεων. Δηλαδή μιλάμε για τηλεθερμάνσεις, μιλάμε για θερμάνσεις θερμοκηπίων, μιλάμε για εχθειοκαλλιέργειες. Όλα αυτά θα δημιουργήσουν πάνω από 200 θέσεις εργασίας στην Τραϊανούπολη. Είναι πολύ μεγάλο γεγονός. Εγώ θα συμφωνήσω με αυτό μαζί σας, μιας που γνωρίζω και το θέμα μάλιστα αρκετά καλά, γιατί με τη γεωθερμία ασχολούμαι γύρω στα 20 χρόνια. Εκεί κοντά, 21 χρόνια. Νομίζω ότι αυτό το γραφείο, θυμάμαι τον Μάρτιο του 12 όταν κατοχυρώθηκε το γεωθερμικό πεδίο και χάρη του κυρίου Φαλέκα και νομίζω παρόλες τις μικρές δυνάμεις που έχει και δυνατότητες το κατάφερε και είχα κάνει ένα ερώτημα τότε, αν θυμάστε. Ο πρώτος δήμος σε όλη την Ελλάδα, έτσι. Τότε προέκυψε, ναι, όντως. Τότε σας είχα κάνει ένα ερώτημα. Μήπως θα χρειαζόταν αυτό το γραφείο να ενσωματωθεί και να εμπλουτιστεί, μιας είναι το μόνο που μπορεί να βοηθήσει και να κάνει να προκύψουν τέτοιες εργασίες, αλλά έχω την αίσθηση ότι αυτό το γραφείο δεν προέκυψε ούτε ενισχύσει και καν. Όχι. Είναι ένα υπερενισχυμένο γραφείο και τώρα ως εντεταλμένος σύμβουλος στην ενέργεια έχουμε εξωτερικούς συνεργάτες επαΐοντες ιδιαίτερα επί της εκμεταλλεύσεως της χαμηλής ενθαλπίας στο βεβαιωμένο γεωθερμικό πεδίο, οι οποίοι από την αρχή όταν υποβάλαμε την πρώτη μελέτη εδώ για την εκμετάλλευση και την παραχώρηση κατά χρήση για 30 χρόνια του γεωθερμικού πεδίου μας βοήθησαν αφάνταστα. Ήταν οι καλύτεροι στην Ελλάδα και καταφέραμε με ελάχιστη αμοιβή προς αυτούς, πολύ ελάχιστη αμοιβή, να πάρουμε αυτό το μεγαλείο που λέγεται εκμετάλλευση γεωθερμικού πεδίου. Θα δείτε ότι σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα, δηλαδή μέχρι το καλοκαίρι, ότι θα έχουν προκηρυχθεί και τα 232 στρέμματα από εμάς, γιατί τα παίρνουμε τώρα από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, προκειμένου εκεί να εγκατασταθούν τα 200 στρέμματα των θερμοκηπίων, αλλά να θερμάνουμε, να δώσουμε ζεστό νερό και στα υφιστάμενα θερμοκηπία και σε όσα άλλα θέλουν να δημιουργηθούν στα 50 στρέμματα που διαθέτουμε ως δημοτική έκταση, αλλά και να γίνουν και άλλες εγκαταστάσεις, όχι μόνο θερμοκήπια, όπως η παραγωγή σπιρουλίνας και ό,τι άλλο μας ζητηθεί ως πρόταση από οποιοδήποτε επενδυτή. Αν και επειδή τα έχω διαβάσει, τα έχω προσέξει, αυτά υπάρχουν και κάποια κενά, όμως δεν θα σταθώ σε αυτό. Θα σταθώ μόνο ότι υπάρχει μια προσπάθεια. Επιτρέψτε μου όμως να έχω μια άποψη που να λέει ότι αυτό το γραφείο ενδεχομένως να χρειάζεται μια περαιτέρω ενίσχυση και ενδεχομένως θα φανεί στην πορεία. Εξάλλου 62 υποψήφοι οι οποίοι είναι
ό,τι δεν μπορείς να φανταστείς, οικονομολόγοι, φυσικοί, μηχανικοί, αυτοί θα καλύψουν και οποιοδήποτε κενό υπάρχει για την επόμενη πενταετία. Γι' αυτό είπα, δεν κάνω το ψηφοδέλτιο της παράταξης Πολιτικοί Πολίτες βάσει αναγκών ανθρώπινης υπόστασης, δηλαδή σόν και καλά θέλω ανθρώπους μόνο και τίποτα παραπάνω για να συμπληρώσω το ψηφοδέλτιό μου. Όχι. Είχα τη δυνατότητα αυτή τη φορά με γλυκύτητα και ηρεμία να επιλέξω τους καλύτερους και τους επέλεξα. Και αυτό είναι μια εκπληκτική επανάσταση στον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά το κερδίσαμε. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι πήγαν μόνοι τους και είπαν θέλουμε και εμείς να συμμετέχουμε σε αυτή την πανδεσία της δημιουργίας στην πενταετία, γιατί τους δώσαμε το δικαίωμα και το ρέσμα και τους εμπνεύσαμε με τα 3 χρόνια και 2 μήνες με όσα κάναμε και με όσα έχουμε υποστεί, γιατί υποστήκαμε και συκοφαντίες. Εγώ θα κρατάω αυτό. Έχω όμως κάποιες διαφορετικές απόψεις. Δεν είναι επί του παρόντος να συζητήσουμε. Θα έχουμε το χρόνο, φαντάζομαι. Αυτό δημιουργεί τη βάση της δημοκρατίας. Η διαφορετική άποψη να την έχεις και είναι τιμή για σένα. Εννοείται και λόγω της δυτής μου ιδιότητας μπορώ να έχω μια άποψη, νομίζω, αν μη τι άλλο. Πάνω στο επόμενο ερώτημα ήθελα να σας κάνω το εξής. Και να είναι το τελευταίο, γιατί πρέπει να δουλέψουμε κιόλας. Δήμαρχε, έχεις απόλυτο δίκιο. Το τελευταίο ερώτημα είναι το εξής. Δήλωσε του κυρίου Φαλέκο ότι εντός του 2014 ο βιολογικός καθαρισμός λουτρών, αριστίνου και Άνθιας θα είναι δεδομένο. Ναι. Στηρίζεται αυτήν εδώ την τοποθέτηση? Εννοείται. Ό,τι λέει ο συνεργάτης μου έχετε στην υπογραφή μου. Αλλήμωνο. Εννοείται. Δεν σταματάει τίποτα το Δήμο αυτό. Μα το έχουμε αποδείξει. Είμαστε ο πρώτος Δήμος σε απορρόφηση ΕΣΠΑ και σε έργα μέσα στην Ανατολική Περιφέρεια, μέσα στην Περιφέρεια του Κυπριακού Κεδράκης. Από Καβάλα μέχρι και Οριστιάδα. Και είμαστε στην πρώτη, αν όχι δεκάδα, στην πρώτη 20 από τους 325 σε όλη την Ελλάδα. Και άλλη απόδειξη θέλουν. Λοιπόν, άρα εγώ κρατάω αυτό ότι στηρίζεται αυτήν εδώ τη δήλωση. Θα τα πούμε και τις επόμενες μέρες. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Καλό τριήμερο, γεια σας. Γεια σας. Είχαμε λοιπόν κοντά μας τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Λαμπάκη. Νομίζω είπαμε αρκετά σημαντικά πράγματα. Θα πάμε σε... Ναι, είναι ώρα για διαφημίσεις. Πάμε λοιπόν. Για διαφημίσεις ενδεχομένως να πιέσαμε λίγο τον Δήμαρχο, αλλά δεν γινόταν κι αλλιώς. Λοιπόν, διαφημίσεις. Και τα λέμε αμέσως μετά.